ένα iPad. Βγάζει βίντεο τώρα ή όχι? Δεν πειράζει, τι με νοιάζει. Τι κάνεις? Πας καλά. Είστε χαζοί. Έχουμε γύρισμα τώρα. Κάνε πέρα ρε, φύγε από εδώ. Φύγε. Όλοι μας αναπλούν εδώ πέρα. Ναι, δεν μπορούμε να κάνουμε ένα βίντεο με την ησυχία μας. Λοιπόν, θα θέλαμε να σας πούμε ότι ησύχασε. Σταμάτα. Προμότα. Θα Θέλαμε να σας φάμε. πούμε ότι αγόρασα ένα παιχνίδι για το gaming κανάλι, αν θέλετε να το παίξουμε. Θα σας πω άλλη φορά πώς το λένε. Αυτά από μένα. Ναι, και εγώ θα ήθελα να πω. Κάτσε κάτω είπαμε. Και εγώ θα ήθελα να πω. Πήρα και εγώ PlayStation και μπορούμε να παίζουμε online. Ναι. Πείτε μας άμα θέλετε, πότε θέλετε να παίξουμε, γράψτε στα σχόλια και τέτοια. Αυτά. Ναι και ευχαριστούμε. Κάτσε κάτω. Τα λέμε.